Ο σωρός είναι ένα παραδοσιακό έθιμο το οποίο έρχεται από τα πολύ παλιά χρόνια. Οι χριστιανοί για να μεταδώσουν την Ανάσταση ανάβαν στο πιο ψηλό σημείο του χωριού τους, στο νησί τους, μια μεγάλη φωτιά για να το δει και ο άλλος τόπος, το άλλο νησί, το άλλο χωριό και να καταλάβουν ότι έγινε η Ανάσταση. Η μεταλαμπάδευση της Ανάστασης. Και αυτό το κρατάμε και το διατηρούμε εμείς και προσπαθούμε να το βελτιώσουμε με διάφορα επιπλέον εντυπωσιακά και χρώματα και λάμψη και ήχο.